Έλληνας τραγουδιστής, όχι pop. Για να δούμε ποιες είναι οι υποψηφιότητες. Video Music Awards 2016 by Coca-Cola and Viva Wallet by Music, My Story. Best Male, Adam. Κωνσταντίνος Αγγελός. Μάλιστα. Όλοι οι εξαιρετικοί τραγουδιστές, όπως είδατε, το όνομα του νικητή βρίσκεται μέσα σε αυτό το φάκελο. Τον ανοίγω τώρα εδώ μπροστά σας. Πρόκειται για έναν τραγουδιστή που κατάφερε να σπάσει το μουσικό κατεστημένο της χώρας μας, να ξεκινήσει τελείως μόνος του και χάρη στη δική σας αγάπη, στην αγάπη όλων μας, να κάνει επιτυχία. Και όχι μόνο επιτυχία, πολλές επιτυχίες. Η μία διαδέχτηκε την άλλη. Και χάρη στην αγάπη όλων μας, έφτασε ψηλά, πάρα πολύ ψηλά. Ακόμα και ο Θεός τον αγάπησε και θέλησε να τον κρατήσει κοντά του. Νικητής είναι ο Παντελής Παντελής! Στο διαγωνισμό, ο Παντελής Παντελίδης! Και να μην το πείσει! Γίνεται! Δεν γίνεται! Παντελής Παντελίδης! Ο νικητής για το βραβείο του MAD Best MAD Greens Video είναι Παντελής Παντελίδης! Είναι εδώ τα αδέρφια του Παντέλου με τα πελαράκια τα καλά που τον είχαν σαν αδερφό του στην Κίνα. Το βραβείο. Τριαντάφυλλε. Μίλα. Καλησπέρα.
Είναι ιδιαίτερη στιγμή για μας να έρθουμε να παραλάβουμε το βραβείο του Παντελή. Η οικογένεια, οι φίλοι του, οι πραγματικοί του φίλοι. Νιώθουμε περήφανοι γι' αυτό. Είμαστε σίγουροι ότι ο Παντελής είναι ο δίπλα μας, μας βλέπει, μας καμαρώνει, εσάς, τον πραγματικό κόσμο που τον αγάπησε και τον στηρίζει ακόμα και τώρα. Και αυτό φάνηκε από το 1.000.000 επισκέπτες στο καινούριο τραγούδι, θυμάμαι. Τι να πω, πραγματικά. Είμαι σίγουρος ότι τόσο με τα τραγούδια που έχει τραγουδίσει ο Παντελής, όσο και με άλλα τόσα που υπάρχουν πίσω, έχει να μεγαλώσει πολλές γενιές ακόμα. Σας αγαπώ πολύ. Και ένα τελευταίο.